Τρία χρυσά μετάλλια κατέκτησε ο Δημοσθένης Μιχαλετζάκης στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Κολύμβησης που διεξάγεται στη Μαδέιρα της Πορτογαλίας. Ο Ευρύτης Χρυσός Παραολυμπιονίκης του Ρίο μετά τα χρυσά της Τρίτης και της Τετάρτης πήρε ακόμη ένα την Πέμπτη. Ο Μιχαλετζάκης ήταν εντυπωσιακός σε ακόμη ένα αγώνισμα της μεγαλύτερης διοργάνωσης πριν από τους αγώνες του Τόκιο φτάνοντας και πάλι στην κορυφή. Έτσι, μετά τα 100 μέτρα πεταλούδα και τα 100 μέτρα ελεύθερο, ο αθλητής του Τάσου Καλιτσάρη κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο και στα 50 μέτρα ελεύθερο κατηγορίας S8. Ο Μιχαλετζάκης, όπως συνέβη στον προκριματικό με 26-89, έτσι και στον τελικό δεν άφησε περιθώρια στους αντιπάλους του. Με εντυπωσιακή εκκίνηση έφτασε πρώτος στον τερματισμό με επίδοση 26-84, αφήνοντας στη δεύτερη θέση τον Ρώσο Νικολάεφ με 27-06 και στην τρίτη τον Ουκρανό Ντουμπρόφ με 27-45. Την Παρασκευή ο πρωταθλητής από τον Εύρο δεν αγωνίστηκε λόγω ενός προβλήματος που αντιμετωπίζει και αποφασίστηκε να προφυλαχθεί εν ώψη της διοργάνωσης στο Βερολίνο που θα λάβει μέρος σε ένα μήνα, αλλά και των Παραολυμπιακών Αγώνων.